Δεν κατάλαβα τι είπες, Άγγελε. Η Καλλιόρα είναι πεσμένη σήμερα. Η ομάδα γενικά και ο ηγείτορας της ομάδας, Ελένη Καλλιόρα, είναι ελαφρώς πεσμένη. Σταματήστε ό,τι κάνετε, παιδιά. Είναι πεσμένη η Καλλιόρα. Δεν έχω να. Έχουμε έρθει να κάνουμε το τρέιλερ και τους τίτλους μας και είναι πεσμένη η Καλλιόρα. Όχι τίποτα άλλο, δεν μου πάει να σαστίζω, διότι τρέχω και ανεμίζει το μαλλί και γίνεται τετράχουλο. Και κάνει και μια χωρίς. Τι είπατε Καλλιόρα, ρε παιδί μου, η ψυχή της παρέας. The soul. Άγιο είχαμε. Ελένη! Ορίστε. Γιατί έμαθα ότι είσαι πεσμένη? Καλά είμαι, δεν ξέρω. Τώρα με την αλλαγή του καιρού δεν ξέρω. Ψέματα, λέει ψέματα. Μου λέει λόγια παρηγοριάς. Και είδε κάποια άσχημα όνειρα, θα σου πω εγώ. Εμένα μου είπε ο Άγγελος ο Βουράκης ότι είσαι πεσμενούλα. Όχι καλά, μου κάτι περίεργα όνειρα. Δεν ξέρω, ζεσθενό, μου είχε ζέστη χθες. Ερώτηση άλλη. Αυτό το φάντασμα πίσω τι είναι που κρύβει το πρόσωπό του? Ποιος είναι? Είναι κάποια καινούργια φίλη? Κάποια καινούργια φιλινάση η οποία δεν θέλει να βγει στο vlog για κάποιο λόγο? Εγώ από την πλάτη καταλαβαίνω ότι είναι μία από τις γαμήλιες.gr οι οποίες αναγνωρίζονται από χιλιόμετρο. Παιδιά, κρύβεται όντως, κοίτα τι είναι μέσα στη πετσέτα. Ξέρει γιατί κρύβεται. Ποιος την ξέρει? Δεν πρόλαβε, λέει, να φρεσκαριστεί. Α, είναι αφρεσκάριστη. Ναι. Δηλαδή είναι μπαγιατική κάπως. Μια χαρά είναι, αλλά εντάξει. Να πω κάτι. Έλα ρε Μελίκα, μια κούκλα είσαι. Δεν χτύπησε το ξυπνητήρι. Ντροπή σου. Παιδιά, να σας πω κάτι, ξεδιάτροπο θα σας τη δείξω. Διότι είναι μια κούκλα. Μια κούκλα, μια θεά. Και να ήσασταν κι εσείς μητέρες 100 παιδιών, πόσα έχεις? Έλα ρε, 2. Έλα, 2 μόνο. Είπα να υπερθεματίσω για να το κάνω ακόμη πιο εντυπωσιακό. Και να είσαστε έτσι. Μητέρα, Τούσας. σύζυγος και νοικοκυρά. Ωραία. Δεν είναι παραγιοταρά Αν όμως. θες να φρεσκαριστείς, φρεσκαρίσου. Εσύ, παρότι θλιμμένη, είσαι φρέσκια. Φρέσκα, ναι, έβαλα λίγο ρουζάκι, λίγο κρυόν, αυτά εντάξει. Για να φτιάξει τη διάθεσή σου. Γιατί έκανε χθες στο μπάνιο της στο βρωμοπούσι. Την πήρα τηλέφωνο. Πήγα χθες, τι έγινε? Όπα, παιδιά, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Όποιος και να είναι, Να μπει. Ό,τι και να είναι. Γιατί μας κλείσαν την Είναι το πόρτα? φάντασμα, Ποιος παιδιά. είναι? Για δες από εδώ ποιος είναι. είναι η παραγωγή μας. Το δεξί πες μου. Ο κύριος Τρουλινός, ο οποίος ήρθε να συντονίσει το γύρισμα του τρέιλερ μας και των τίτλων της εκπομπής μας. Πόσα χρόνια σε έχω παραγωγό μου? 5. 5 χρόνια τον έχω παραγωγό μου. Οπότε Για πόσα είμαστε μαζί ακόμα? Για άλλα 100. Θα τα κάνουμε 105 στο τέλος. Να είμαστε καλά. Εμείς όμως πόσα χρόνια γνωριζόμαστε? Εδώ. Όπα, μισό. Πόσα γνωρίζεστε εσείς? Το λέμε ή όχι? 25. Δεν σας φαίνεται, από Και παιδάκια. με την Ελένη. Από παιδάκια. Μόνο μικρή θα ακόμα. Ωραία η ατμόσφαιρα, αλλά όταν είναι πικραμένη η Ελένη, εγώ δεν μπορώ να απολαύσω τίποτα. Ναι. Καλά είμαι, απλώς δεν ξέρω διάθεση, δεν κοιμήθηκα καλά σου λέω. Θεματιάστε τι. Εσύ κοιμήθηκες καλά? Εγώ καλά κοιμήθηκα, ναι. Αφήστε τώρα τα βίντεο. Ναι. Να το ο Κορδόνης, να το ο Κορδόνης. Και δεν είναι ο Κορδόνης, είναι ο Κορδό. Διότι ο μισός έχει φύγει από. Υπερβόλες. Δεν ξέρω τι κάνει με διατροφές, γυμναστικές και τέτοια, αλλά έχει γίνει συζητήσιμος. Έχει γίνει κορδόνι δηλαδή. Καλή αρχή, Συζητήσιμος. παιδιά, καλή αρχή. Καλή μας αρχή, καλή μας σεζόν, να είμαστε καλά. Συντονιστείτε, 27 του μήνα ξεκινάμε. 2 παρα 10 στον Α. 2 παρα 4 βγάλτε τις μπαταρίες από τα τηλεκοντρόλ σας, γιατί θα σας ξαναχρησιμεύσουν για το υπόλοιπο της σεζόν. Γιατί όλοι δικοί σας. Όχι γι' αυτό τόσο, όσο γιατί καλύτερα. Δεν γίνεται. Ρε παιδιά, έχω ξεκινήσει το βίντεο και δεν έχω ρωτήσει τα βασικά. Πού να τα ρωτήσω με το τετράγωνο κεφάλι? Γιατί είναι τα μαλλιά μου σήμερα, ρε συμμελικά. Δεν έχω βάλει τίποτα, λούστητα και ήρθα. Ίσως κάπως τα στρώσω, βάλω τα λαδάκια μου, τα αυτά μου. Το πάει το μουλετ που είχα εδώ πέρα, την πήρα τη χέτη, γιατί έφαγα πάρα πολύ κατακραυγή και bullying και κάπου δεν άντεξα. Δηλαδή αντιστάθηκα και στο τέλος λέω βρε δεν μου κουρεύεστε και κουρεύτηκα εγώ. Τέλος πάντων δεν είπα τα βασικά, δεν ρώτησα. Βύση πήγατε? Η Βύση πόσο πήγατε? Εγώ θα πάω σήμερα, Κυριακή για μένα. Εχθές έγινε ήδη της κακομοίρας της Μουρλοκαμπέρος και λέω στην Μελίκα μου, λέει πήγες μου λέει στη Βύση? Γιατί ξέρω ότι η Άννα δεν τραγουδάει χωρίς εμένα από κάτι ποτέ. Τέλος πάντων. Και της λέω: όχι, δεν πήγα, θα πάω σήμερα. Και μου λέει: τι θα πάω να κάνεις, μου λέει: εσύ μας βουγκαρίσεις. Και γέλαγε. Την άφησα να βγάλει τα τερά της να ξεσπάσει σε αυτό το γέλιο. Το κακό. Όχι, δεν ήταν κακό. Απλά γέλασε. Σε κορόιδεψα και αφού με κοροϊδέψε,
Της λέω, έχει και σήμερα, της λέω, δεν το ξέρε. Θα σου. Θες να έρθεις και εσύ, θα σήμερα εσύ. Όχι, δεν θέλω. Α, τόσο σοκαρίστηκε. Αντίθετο, διάβασα. Τι διάβασες? Διάβασα σε ένα τίτλο, έλεγε, σε ένα site. Η νέα τάση της μόδας είναι στο μακιγιάζ να βγαίνεις κουρασμένος. Φαίνεσαι κουρασμένος. Εγώ πώς φαίνομαι? Εσύ την ακολουθείς την τάση. Όχι, Να του βάλω κονσίλερ τώρα ή μην του βάλω? Κοίταξε, αν είναι τάση, μην του βάλεις. Ναι, αλλά τώρα τηλεόραση εδώ. Και στην τηλεόραση. Η τάση είναι στον δρόμο μόνο, γενικά στη ζωή. Δεν ξέρω, είδα μία εκεί πέρα ένα μοντέλο που ήταν λες και είχε να κοιμηθεί πόσες μέρες. Και λέω αυτό είναι τάση. Μπορεί να είναι το νέο σεξι αυτό. Να δεις που η Ελένη τελικά δεν είναι πεσμένη που λυσάξαμε, απλά ακολουθεί τις τάσεις. Στα καλά. Αλλά είναι ολόφρυ. Η Ελένη είναι παράλληλα ολόφρυ. Απλά αυτή η Ελένη, μην πιστεύεις, ήθελε να δικαιολόγησει τα δικαιολόγητα. Δεν πρόλαβε να ετοιμαστεί και είπε ότι καλά είναι τάση. Παναγιώτη, άμα το βρω από το site θα στο δείξω. Εγώ άλλη ξέρω ότι δεν πρόλαβε να ετοιμαστεί και είχε βάλει μια πετσέτα προσώπου στη μούρη όταν μπήκα. Η Ελένη τη βλέπω παστράπους, έχει βάλει και τα κραγιονάκια της και τα αυτά της, έχει απολώσει. Εγώ τίποτα. Πολύ ωραία. Προμοπουσιώτησα ωραία. Να, κοίτα όμως πως φαίνεται φρέσκος. Θέλω τεχνική. Λοιπόν, το κονσίλερ το βάζεις δίπλα από τη μύτη και δεξιά και αριστερά του ματιού. Πού το έμαθες εσύ, έτσι? Το βλέπω. Α, ναι. Α, μπράβο, καλά. Θέλω να πω εσείς πώς το μάθατε. Γιατί ξέρεις, ανεβαίνει το μάτι. Μα βάζεις το πέρα, το ανεβάζεις προς τα πάνω το κονσίλερ, φαίνεται το μάτι ανεβαίνει. Α, μάλιστα. Δεν ανέβηκε το μάτι του. Τώρα αυτή τη στιγμή, παιδιά, συνεδριάζει το πειθαρχικό του δικηγορικού συλλόγου για να μου πάρει την άδεια. Γιατί δεν γράφει κάπου στο πειθαρχικό ότι απαγορεύεται το κονσίλερ. Άσε με σε παρακαλώ. Γιατί καλοί δικηγόροι δεν μπορούν να βάφονται. Και βέβαια, και οφείλουν να βάφονται. Διότι οι δικηγόροι βγαίνουν στην τηλεόραση πιο συχνά από έναν παρουσιαστή δημοσιογράφο. Αυτό ήθελα να συμπληρώσω, Παναγιώτη. Πλέον ο δικηγορικός σύλλογος δεν ξέρω τι έχει γίνει. Βγαίνουν πάρα πολύ. Βέβαια βγαίνουν όλοι πολύ περιποιημένοι. Ωραίοι βγαίνουν, μπράβο. Μπράβο να πούμε στο. 99,5% βγαίνουν πολύ. Καλά, οι γυναίκες Ναι, πάρα αλλά αυτό το μισό της εκατό που δεν βγαίνει ωραία, δεν βγαίνει. Να πούμε λοιπόν του δικηγορικού συλλόγου αντίστοιχα την καλή ώρα εντός εισαγωγικών και τη μελίκα εντός εισαγωγικών, τα συγχαρητήριά μας, καθώς όλοι οι δικηγόροι βγαίνουν Ερώτηση κρίσεως. Γιατί μας πούλησες στο Βρωμοπούσι ενώ θα μπορούσες και θα έπρεπε να είσαι εκεί? Είχα ένα θεματάκι σοβαρό. Υγείας? Ναι. Ήταν περαστικό? Ναι. Είσαι καλά, παιδί μου? Ναι, είμαι καλά. Αχ, δόξα την Παναγία. Πήγα να την πάρω από τη Μούρη και η γυναίκα αντιμετώπισε θέμα υγείας. Θα μου τα πεις μετά, θα κρατήσουμε το ιατρικό απόρριτο. Είσαι καλά? Είμαι καλά, δόξα τω Θεώ. Μας έλειψες πάντως να ξέρεις. Και εμένα. Παρότι το κανονίσαμε, δεν το κανονίσαμε καν. Έγινε τελευταία στιγμή. Έκατσε και ήταν ο Κούτρας. Πήρε το βουράκι. Ήμουν εγώ με την Ευελία, θα πηγαίνω στο Σούνιο του Μπουρμπούρου. Θέλαμε να είσαι κι εσύ. Και εγώ ήθελα πάρα πολύ, μου λείψατε. Γιατί το έχουμε μελετήσει και τόσο πολύ αυτό το Βρωμοπούσι. Το έχουμε γυαλίσει πια. Ήταν μια συνάντηση κορυφής, θα πει κανείς. Όχι, και όλοι στην παραλία έλεγαν ότι πρόκειται για συνάντηση κορυφής. Όποιον και να ρωτούσες, αν γινόταν ένα γκάλο. Άλλοι κάνουν στον Ταβό συνάντηση κορυφής. Εμείς κάναμε. Στο Βρώμο το Πούσι. Ναι. Το κλειδί σας το δώσανε? Η Ελένη, τίποτα δεν μας δώσανε. Ούτε το κλειδί, ούτε καν ένα πιν, κάτι να μπούμε. Η Ελένη, να ξέρεις, είναι η κόλλα που μας ενώνει. Τι είναι αυτό? Λακ. Θέλει λακ για να γυαλίσει. Για να σταθεροποιηθεί μάλλον αυτό που Για βάλαμε. να φύγει το. Όχι. Για να φύγει. Βάζουν λακ στο Α, η κράνος. λάμψη. Βάζουν λακ στο κράνος. Για δεν φαίνεται το θαμπόσουμε. κουρασμένος, όχι. Κουρασμένος. Είμαι κουρασμένος. Καλά σε έκανε, πιο ξεκούραστο από ποτέ. Μια φρεσκάδα, μια νοστιμιά, μια ομορφιά. Πιστεύω για σένα, Άγγελε, ότι φέτος θα είναι η χρονιά που θα σου χαμογελάσει ο φτερωτός θεός του έρωτα. Λες, εγώ θέλω να μου χαμογελάσει μια φίλη μας. Συγκεκριμένη. Την οποία έχουμε ξεχάσει. Την αγαπητή Στέλλα. Στέλλα, φύγε, κρατάω μαχαίρι. Η Στέλλα είναι η bar woman στο μαγαζί Top Μπρίκι. Μου ήρθε. Που την είχαμε αναφέρει πέρσι γιατί έχει λούσει τον Άγγελο με κοπλιμέντα για μας εδώ. Και επίσης το γυρνάει και ποτά. Κάθε φορά που την αναφέρουμε είναι ένα σαν κουπόνι, ας πούμε, για 3 ποτά. Εσύ όμως δεν έχεις έρθει να σε κεράσει ένα ανθρακούχο. Γιατί επειδή εγώ δεν πίνω αλκοόλ, έχω πει νομοτελειακά στο σύμπαν ότι αλκοόλ μου αντιστοιχεί, το δίνω στον Άγγελο Βουράκη. Δικό μου. Γιατί πρέπει να καταναλωθεί αυτό το αλκοόλ. Έχει παραχθεί για μένα. Το δίνω αλλού. Θα έρθεις όμως μια μέρα να με βλέπεις να το πίνω. Θα έρθω μια μέρα σε εδώ να το πίνεις και θα μου προσφέρει και εμένα. Κόλλησα. Η Στέλλα. Με ένα μυαλό χειμώνα καλοκαίρι. Θα μου προσφέρει και εμένα η Στέλλα ένα ανθρακούχο νερό με μια φέτα λεμόνι. Μερακλίδικο, ωραίο, να κάνουμε κεφαλάκι. Καλώς τα μας.
Πρωτού κάνεις κάτι, διάβαζε και λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε σκηνοθέτη. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Επειδή θα τους βάλουμε σε ένα μηχανάκι, θα τους κάνουμε ομορφούς. Θέλω να τους κάνετε όσο πιο απαλό και φρέσκο και ζωντανό το πρόσωπο. Δεν θέλει πολλά, ίσα-ίσα για τα φώτα μου γυαλίζουν. Εγώ έτσι είμαι μονάχος, έτσι γεννήθηκα. Τι λέτε τώρα. Εγώ έτσι γεννήθηκα. Δηλαδή θέλει ήσυχα. Ακριβώς. Ήσυχα και απλά, να μην υπερβάλλουμε δηλαδή. Γιατί το τρέιλερ μας και οι τίτλοι μας θα έχουν την εξής πρωτοπορία. Θα γίνουν με AI. Θα κάνουμε ένα γύρισμα και θα βάλει ο Κώστας μέσα της Παναγιάς στα μάτια. Καλό εγώ να δείτε κουρασμένοι. Η Ελένη τα έλεγε, αλλά... Ελένη, πάντως, παρότι η μόδα είναι να είμαστε κουρασμένοι και ταλαιπωρημένοι, εσύ για κάποιο λόγο με έκανες πάλι 22 ετών. Βέβαια, αν υπάρχει ο καμβάς, Άγγελε, θες να υπερθεματίσεις επί του καμβά? Εγώ θέλω να πω ότι όταν υπάρχει ένας τέτοιος καμβάς, γι' αυτό έχει μεγαλουργήσει η Ελένη Καλιώρα. Ακριβώς, και η αλήθεια είναι ότι με τέτοιο καμβά θα ήταν αμαρτία να μην μεγαλουργείτε και οι δύο. Πού τι κάνω, είσαι σε λίγο make-up, λίγο πούδρα, είσαι για να... Και λίγο light tan. Λίγο κοψίλι light tan. Φέτος θα βρω κάτι άλλο να βάζουμε κι όσο από πάνω. Α, φέτος μείνετε μαζί μας, θα έχουμε ανατροπές. Ναι. Θα βάλει κάτι άλλο από πάνω. Το μαλλί παραμένει τετράγωνο γιατί δεν έχω ασχοληθεί, αλλά έχω βάλει ένα πάρα πολύ ωραίο αμάνικο λευκό. Γιατί εγώ είμαι ποδηλάτης στο κόνσεπτ τώρα του τρέιλερ και των τίτλων. Γιατί δεν είμαι στο πλάνο? Μπες στο πλάνο, Μαριώτη. Εδώ. Είμαι ποδηλάτης με ποδήλατο. Και ευχαριστώ πάρα πολύ Χαρά Μικρού και όσους σκέφτηκαν εμένα ως ποδηλάτη, γιατί θέλω να πάρω και ένα ποδήλατο. Λέτε αυτό το ποδήλατο μου το δώσουνε? Ναι, άμα το καβαλήσω ωραία, μπορεί να το καβαλήσω τόσο ωραία που να μου να σου πω κάτι. Πάρτο. Όχι, αυτό το ποδήλατο είναι για σένα. Να καβαλιέται. Βάλτε fingers crossed και κάτι προσευχές να μου χαρίζουν το ποδήλατο μου τέλος αυτού του βίντεο. Update alert, δεν κρίθηκα αρκετά ξεκολιάρισμα το προηγούμενο και μου βάλαν αυτό. Θέλουν αυτό. Θέλουν να είμαι ένα γκαραζότεχνο καράτσολο 45 χρονών τώρα, παλιπαιδισμό, που θα κάνει τον κόμενο πάνω σε ένα ποδήλατο. Εγώ, εντάξει, δουλειά κάνουμε, για να ζήσουμε την κάνουμε, οπότε μέσα, τι κουστάρετε μέσα. Οπότε θα το υπηρετήσω με αυτό το σουτιό, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Ό,τι και να κάνουμε εμείς, ό,τι και να κάνουμε, είμαστε καταδικασμένοι, το τρέιλερ μας να είναι τέλειο. Οπότε. Καλά, Άγγελε, Ιταλός. Άσε να μαντέψω. Γκάτ Νίνο Βεντούριο, Άγγελος όλος. Ιταλία. Ιταλική μόδα. Γκάτ Νίνο Βεντούρι, τα φιλιά μας στη Ζαχαρούλα πάντα, αν και δεν την τίμησα σήμερα. Καθώς είχα άλλο κόνσεπτ. Η Φένια μου στόλισε το λαιμό με διάφορα γιουρτάνια. Αν θεωρείτε ότι μπορεί να τα πουλάω, ρωτήστε με τη μούλα, μπορώ να σας πω. Τόσα πούβαλα εννοώ, σου λέει δεν τα πουλάει αυτός. Κάτσε εδώ. Αποκλείται να μιλάς ελληνικά εσύ. Εσύ είσαι Ιταλός. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Είσαι Σοφίος Λόρος. Βάλτε. Σοφίος Λόρος. Ομφάλιος. Πάμε λοιπόν όλοι μαζί στο σετ, φίλες φίλοι, το οποίο δεν είναι άλλο από ένα green box, δηλαδή ένα πράσινο φόντο, πάνω στο οποίο θα μπουν διάφορα, θα τρυπηθεί που λένε, αλλά παίρνοντα ότι θα τρυπηθεί θα μπει και AI τεχνολογία και έτσι ο Γιάννης Κορδόνης μπορεί να κάνει απίθανα πράγματα που κανείς δεν φαντάζεται. Αυτό είναι το κοσμάκης μας. Γεια σας αγαπητοί, αυτό είναι το green box. Αυτό το green box κάνεις ό,τι γουστάρεις. Δηλαδή είμαι εγώ εδώ, είμαι απλά εδώ, με βλέπεις, κοίτα, κοίτα. Κοίτα, ό,τι θέλω κάνω εδώ. Ρε εσείς πώς τα πάω, καλά. Το ποδήλατο και αυτά, το κρατάω καλά. Κοίταξε. Κοίτα, μπαίνω κρατάω το ποδήλατο και για αριστερά γελάω. Και μετά κομπλάρω και γυρίζω και βήχω. Καταρχάς το καβαλάς καλά. Το πιο σημαντικό. Μάλλον δεν θα μου το χαρίσουν το ποδήλατο γιατί είναι ποδήλατο της παραγωγής που δανείστηκε την παραγωγή. Εγώ δεν το έπαιρνα γιατί δεν έχει στέκα. Δεν έχει στέκα, αλλά έχει 2.800 λέει. Με στέκα δηλαδή ξεφεύγει τιμή. Πάει 3.600 με στέκα. Χωρίς στέκα παλεύεται 2.800. Πόσα μηνιάτη κάνει σιγά. Όχι, βασικά εγώ σκέφτομαι να αγοράσω για αρχή μια στέκα. Και μετά σιγά σιγά το χτίσουμε. Να χτίσω και το ποδηλατάκι μου. Γύρω από τη στέκα όμως. Αυτό εδώ για το λόγο του αληθές, το οποίο είναι και ξάπλα ακριβώς γιατί δεν έχει στέκα. Όχι, πάμε, μοντέρ. Πάμε. Στο σημαδάκι το σώμα σου. Κοίτα χαμηλά. Αμόγελο. Κόμπλα. Μπράβο, Παναγιώτη. Το κάνεις αυτό. Εντάξει, κοίτα μου. Εντάξει είσαι. Εντάξει, φύγει. Πρώτος είμαστε εσείς. Καλά τα πήγα κατά πως φάνηκε. Το ταλέντο μου έχει αφήσει όλο το συνεργείο άφωνο. Τόσα χρόνια λένε σε αυτή τη δουλειά, έχουμε δει ανθρώπους και ανθρώπους να υποδίονται ρόλους δύσκολους, απαιτητικούς. Όσο εσύ μου πάνε, κανείς. Δεν μου το πάνε ακριβώς, αλλά κάπως το είδα στο βλέμμα του.
Το διάβασα. Ρε εσείς, κι αν έχω δει ωραίες γυναίκες σε αυτή τη ζωή, είσαι η πιο ωραία γυναίκα σε αυτή τη ζωή που έχω δει. Πες λίγα ακόμα, λίγα ακόμα. Μα τι σικαρία, μα τι χαρά μικρού έχει πέσει εδώ. Πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Ίσως για να φανεί ότι περπατάμε ή όχι. Πάτε λίγο την τελική θέση που είναι στην ευθεία εδώ για να σας δει ο ταινίς. Και μετά θα ξεκινήσουμε. Έτσι θα μπω στην πρεμιέρα, λέω πώς θα μπω. Μέσα. Πέτα μας το καπέλο όπως σε ευθεία. Μπούμε ρε. Εκεί. Όταν λέμε ευθεία. Πες μου πως, ναι, κατάλαβα. Αλλά πάει δεξιά. Έλα ρε Μέση. Και να το ήθελες αυτό δεν το πετύχαινες. Για να το κάνω. Ένα. Πάμε. Στοπ. Ποζά. Γυαλί. Αν να χαθείς εσύ. Στοπ. Πάμε λίγο. Τώρα απαιτείται μια ιδιαίτερη ερμηνεία από τα σκυλιά που κάθονται δίπλα στην Ναταλία. Θα τα δείτε αυτά στο τρέλ, θα καταλάβετε. Τώρα δεν βγάζετε νόημα με αυτά που βλέπετε. Αλλά το καλό για εσάς και για μένα είναι ότι εγώ τελείωσα. Τα έκανα ότι ήταν να κάνω. Τα έκανα ότι ήταν να κάνω και τελείωσα. Και φεύγω. Εσύ τι έγινε? Ώρα καλή. Σένα περιποιήθηκες από πριν. Τίποτα. Με βλέπεις βαμμένη. Ελένη μου, είσαι καλύτερα. Μια χαρά τώρα που σε είδα. Πολύ Που σου είναι καλά. πεσμενούλα που ήτανε. Καλά, καλά. Που ήταν πολύ πεσμενούλα. Εγώ, που τις τη φτιάξαμε, τις τη σηκώσαμε. Συνεχίζουν οι καλοί μου συνάδελφοι εδώ τα διάφορά τους. Εγώ τους εγκαταλείπω με πόνο ψυχής, γιατί πρέπει να πάω και στην Άννα τη Δύση. Παναγιώτη, ευχαριστούμε πολύ για τη συνεργασία. Εγώ ευχαριστώ. Πάω στην Κουμπάρα. Πάω Καλιμάρμαρο. Ό,τι έχω ζήσει. Το έχει πει η Βύση. Και η συγκεκριμένη, ό,τι έχει γράψει και έχει πει. Ό,τι έχει ζήσει και έχει πει η Βύση, έχει γράψει και κάποια. Δηλαδή. Είναι κομπλικέ. Στα σεντόνια θα σε κάνω story. Ναι, παρακαλώ. Και στο απόλυτο κενό θα σε κάνω. Δεν τα λέει. Το απόλυτο κενό το λέει. Ούτε το απόλυτο κενό, άκουσα ότι Μήπως να τον αγαπάς. θέλω να τις κάνω κι εγώ. Μποϊκότ. Ανούλα, θα ερχόμουν. Το ξέρεις, θα ερχόμουν. Μήπως λέει το να σε καλά που με Ούτε θυμήθηκες. αυτό λέει. Δεν είπε πολλά χτες. Δεν θα πάω. Δεν μπορώ να πάω. Πολλά χτες. Δεν θα πάμε, είναι απλό. Όχι, θα πήγαινα, θα πάω. Αλλά με βαριά καρδιά πια. Μωρέ, λέτε να μην πάω, έχει γούστο να μην πάω. Με όλα αυτά που συνέβησαν, έχω θορυβηθεί. Να πάω, να μην πάω, να πάω, να μην πάω. Δεν θα πάω. Θα πάω. Ήρθαμε. Δυστυχώς δεν έχει πάρα πολύ κόσμο, αλλά να σου πω κάτι, θα μ' αρέσουν τα παρεΐστικα. Έλα Παναγία μου! Πείτε. Α, τι κάνετε. Εγώ, YouTube. Α, τι κάνετε, είστε εδώ μαζί, μα δεν το ξέρω. Δεν το ξέρεις. Έχει έρθει και η Λάουρα από την Αμερική, αν δεν την έχετε δυνάτη. Και η Λένα. Και αυτή εδώ είναι η Αναστασία. Και αυτός εδώ είναι ο φίλος μου ο Μιχάλης. Και αυτός είναι... Το θυμόμουν. Ο Γιώργος. Κάναμε spoiler. Και αυτά είναι τα παιδιά. Μ' αρέσει να πηγαίνω σε κουτούκια, έτσι ήσυχα, μεταξύ μας. Και αυτή είναι η Άννα Δύση. «65 χρόνια. Πότε ήταν? Πριν λίγο. Εκεί που περίμενα αυτό το τηλεφώνημα. Γεια σου, Ανούλα. Ανέκασε με, ναι. Ξέχασε και τη φωνή μου. Λοιπόν, μ' ακούς? Έχω γράψει κάτι. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Στο παίξω. Πρέπει να βάλω την ακρόαση. Ακούς? Ναι, ακούω. Oh,
Τα παίξανε οι μέσες μας, τα ποδάρια μας, τα αυτά μας. Αυτή η ορθοστασία δεν είναι για κάποιες ηλικίες. Από 22 και πάνω δεν είναι. Και εγώ και η κοπέλα κουράστηκε. Το Πατριάρχης φαίνεται σαν αυτό, δεν φαίνεται σαν αυτά που φοράνε τα χρυσοπίκη, τα ιερείς. Όχι, δεν είναι πατριαρχέσα, είναι η Ευελής, είναι η κότσα. Μιλάει στο τηλέφωνο να συνεννοηθεί με τις υπόλοιπες ακαμάτρες για να πάμε να φάμε κάνα σουβλατζίδικο, κάνα σουβλάκι. Βγήκαμε που λέτε ξεραμένοι από νερό, δεν βρήκαμε και βρήκαμε κάτι αναψυκτικά ζύρο με λεμόνια και τέτοια για να διασκεδάσουμε την δίψα μας. Βρήκες νερό? Βρήκε νερό η Λάουρα! Πάρτε! Και η Αναστασία. Μας πήρατε εμάς? Πήραμε αυτό. Για Ιτουριά. Μας πήρατε, ευχαριστούμε. Πήγα να προδικάσω μια κατάσταση. Ευτυχώς δεν το έκανα, τα ακούσατε μόνο εσείς. Ένιωσε άσχημα η Ευελίνα επειδή δεν συμμετείχε τώρα σε αυτά που λέγαμε. Και της... Όχι, δεν χρειάζεται να ξαναπάμε κάτι. Ήταν πολύ κατανοητό το γεγονός ότι εγώ μιλούσα και εσύ προσπαθείς να συντονίσεις μια ολόκληρη παρέα ως η αρχηγός της παρέας. Είσαι η αρχηγός μας. Είσαι η αρχηγός μας. Δεν μ' αρέσει να με. Γιατί αυτό εξυπηρετεί αυτή τη στιγμή αυτό που σημαίνει στο σενάριο. Το σενάριο, το ανύπαρκτο. Λοιπόν, πάμε να φάμε ένα σουβλάκι γιατί ωραία η τέχνη, αλλά σαν το φαΐ τίποτα. Θα πάμε μας περιμένει η Εύη, η οποία έχει πάει σε ένα μπαλέτο στο Ηρώδειο. Άλλη φάση ο καθένας εδώ, ο καθένας στο Χαβάτο είμαστε. Πήγε σε ένα μπαλέτο στο Ηρώδειο και μας περιμένει σε ένα σουβλατζίδικο στο Παγκράτη. Οπότε θα έρθετε? Αν πεινάσετε, ελάτε. Στο Meat and Roses ήρθαμε, μας έφερε την οδοντολευθίδα. Φάγαμε πάρα πολύ ωραία σουβλάκια και τα τι αυτά. Γιατί δεν μας λες? Εδώ είναι η κάμερα, εδώ θα και γράφει, μιλάς. γεια σας παιδί. Δεν μπορώ να κοιτάω και νιώθω περίεργη. Θα κοιτάω τον εαυτό μου που νιώθω ακόμη πιο περίεργη. Ναι, αλλά φαίνεται σαν να κοιτάς αλλού και αλλού να εννοείς. Εδώ θα κοιτάς. Γιατί άλλου για να να σας πω κάτι, άλλα θέλω, άλλα εγώ. κάνω και άλλα εννοώ. Έτσι και Στα αλλιώς, μάτια δεν δεν είναι πρόβλημα. κοιτάω. Παιδιά, να σας πω κάτι. Ανοίγει την κάμερα και εμείς λέμε άλλα πράγματα και αυτός ξεκινάει και λέει τα δικά του. Και από πίσω μπορεί κάποια στιγμή να ακούσετε κάτι πάρα πολύ προσωπικό και άβολο. Επίσης, να σου πω κάτι. Αυτό κάνει Που αν θέλετε να ακούσετε προσωπικά και άβολα, πάτε στο κανάλι της κατευθείαν. Ναι, κοίτα, ανεβάζω κανονικά ενέργειες. Αυτό είναι ένα κακό πλάνο. Κοιτάξτε, αυτό το πλάνο. Όχι, και αυτό κακό είναι. Πάρτο. Πάρτο να μην το βλέπω. Γιατί από τη συναυλία και πέρα δεν πήρα την κάμερα, τερπόσα το. Έχουμε γίνει και έχω πάρει το για να μας κινητό. δείχνεις όπως. Έχω γίνει κουκλές. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, Βερχλίστο. Όχι, οι υπόλοιποι. Δεν θα πιάσουμε κουβέντα. Και τα αφήνω τα κορίτσια μου και πάμε σπίτι να σας κλείσω. Κοίτα εδώ γέλια. Μην με δείχνεις, σου είπα, με αυτήν την κάμερα. Μην με δείχνεις με αυτήν την κάμερα. Πάλι με τα δόντια σου σχολείσαι. Μην με δείχνεις με αυτήν την κάμερα. Πάλι με τα δόντια σου σχολείσαι. Ποιος την κάμερα. Ξεδοντιάρα. Κατά πρώτον μπορείτε να δείτε το μαλλί. Κατά δεύτερον μπορείτε να δείτε την ώρα. Τι ώρα είναι? 3 και 20. Τώρα κατάφερα να μπω σπίτι. Μέχρι να πάω να μαζέψω το γεωλάκι. Αυτό τα αυτά μου και τα τι αυτά πήγε αργά. Θέλω να κλείσω αυτό το βίντεο λέγοντας πως η Άννα Βύση είναι ένα φαινόμενο. Την αγαπάω βαθιά σαν να είναι συγγενής μου. Το παθαίνω αυτό γενικά με τους ανθρώπους που έχουν ταλέντο. Δεν ξέρω αν το παθαίνετε κι εσείς. Οι άνθρωποι με εξαιρετικά ταλέντα που τα χαρίζουν και έτσι απλόχερα, σαν να δημιουργούν μια σχέση συγγένειας. Αυτή η αγάπη που λένε, ας πούμε, του κοινού προς τον καλλιτέχνη. Δεν μπορώ να τα λέω και με αυτό το μαλλί. Είναι στην πραγματικότητα μια μαγική κατάσταση που κάνει τους ανθρώπους να νιώθουν κοντά, να νιώθουν συγγενείς, να νιώθουν ότι κυλάει το ίδιο αίμα στις φλέβες τους. Την καμάρωσα πραγματικά σαν έναν πολύ δικό μου άνθρωπο που κατάφερε κάτι σπουδαίο, γέμισε το Καλιμάρμαρο για 2 μέρες σερί, 60 και 60 χιλιάδες και παραπάνω, δεν ξέρω πόσο είναι. Όσο παίρνει, ποια είναι η χωρητικότητα του ακριβώς. Ήταν πραγματικά τίγκα. Τη λατρεύω τη φωνή της, την εξέλιξή της, το πείσμα της, την αλήθεια της, την τεράστια ικανότητά της να περνάει τα τραγούδια στον κόσμο, να κάνει τον καθένα από τους 60.000 που ήταν εκεί σήμερα και φαντάζομαι και αυτούς του χθες, να νιώθει πως του απευθύνεται προσωπικά. Και τι σπουδαίος επίσης είναι και ο Νίκος Καρβέλλας. Δηλαδή, επειδή βλέπουμε πάντα την Άννα Βύση μπροστά, που η ίδια ποτέ δεν το παραλείπει να το υπερτονίσει ότι ξέρετε, αυτό το στάδιο γέμισε για να με ακούσετε να λέω τα τραγούδια αυτού του ανθρώπου, που για κάποιους ίσως να είναι ένας συνθέτης ελαφρύς, λαϊκό pop, δεν ξέρω τι, που αν τον δείτε όμως από μια λογική απόσταση στη διάστασή του, είναι ένας πραγματικά πανέξυπνος, πανούργος θα έλεγα συνθέτης που έχει κάνει τα πάντα από τεράστια λαϊκά σουξέ, έτσι, σουξέ, από μια μηχανή δηλαδή σουξέ που έχει υπάρξει ο ίδιος,
μέχρι τα άλλα του έργα, τις ροκ όπερες, τη Μάλα, τους Δαίμονες, τις καμπάνες του Edelweiss, αλλά και στο ίδιο το ρεπερτόριο του το εμπορικό, ας πούμε, βλέπετε ότι ο άνθρωπος αυτός έχει γράψει καταπληκτικές μπαλάντες, σπαραξικάρδιες, διαχρονικές, ευρηματικούς στίχους που άλλοτε είναι σλόγγαν, ας πούμε, και λες «Α, η εύκολη λύση, λες, και μπορεί να το κάνει ο καθένας μας». Δεν μπορεί. Ακόμα και αυτά δηλαδή, ακόμα και τα εύκολά του είναι ψαγμένα εύκολα, είναι δύσκολα εύκολα. Αλλά και άλλα τραγούδια με πιο βαθύς στίχους, πάντα τολμηρός, πάντα πρωτοπόρος, πάντα αντισυμβατικός, πάντα με τη διάθεση να πειραματίζεται και να μην διστάζει και να δοκιμάζει στα αυτιά μας πράγματα που τελικά, φυσικά πλην κάποιων εξαιρέσεων, βλέπετε ότι τα δεχόμαστε και τα αγαπάμε και τα αφομοιώνουμε και κάτι μας λένε. Για την Άννα Βύση ξεκίνησα να μιλάω και τελικά μιλάω για τον Νίκο Καρβέλα. Τι να σας πω, είναι τεράστια. Είναι τεράστια. Νιώθω πως αυτή η γυναίκα δεν έχει ηλικία, οπότε περιτεύει αυτό που άκουγα συνέχεια. Είναι 60 τόσο, είναι 60 τόσο. Μα δεν βλέπετε ότι αυτό που έχουμε μπροστά μας είναι ένα πλάσμα άειλο. Ένα εξωτικό, ένα αερικό. Δεν έχει ηλικία. Να είναι καλά, να χαίρεται αυτή την επιτυχία, αυτή τη δεύτερη, τρίτη καριέρα, δεν ξέρω σε ποια βρίσκεται, που σίγουρα είναι και η καλύτερη από όσες έχει κάνει, γιατί η ζωή κάνει κύκλους και οι πορείες κάνουν κύκλους. Πραγματικά νιώθω ότι την αγαπώ και χαίρομαι τόσο πολύ να βλέπω ανθρώπους στους οποίους αξίζει αυτό που συμβαίνει και αυτό που του συμβαίνει να είναι τόσο σπουδαίο. Με λίγα λόγια πέρασα πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω τι κατάφερα να στραβήξω, ουρλιάζαμε, χροπηδάγαμε, λυσάγαμε, δεν συγκινούμασταν, τα πάθαμε όλα σε αυτή τη συναυλία. Εύχομαι να περάσετε καλά. Αν ήσασταν κι εσείς σε αυτή τη συναυλία, είστε χθεσινοί, πείτε μου την εμπειρία σας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, share, subscribe, πατήστε το καμπανάκι, πείτε στους φίλους σας. Ο Τζόι δεν σας είπε μια καλή νύχτα, έστω μια καλή νύχτα να την πει, Τζόι, έκανα vlog σήμερα ρε φίλε, δεν τα άμαθες στη μαμά. Να δώσω εδώ ένα φυλάκι για καληνύχτα. Και σου υπόσχομαι σε ένα επόμενο βίντεο, κοίτα χαρά, κοίτα ουρά, κοίτα ουρά, κοίτα ουρά, κοίτα ουρά, να πρωταγωνιστείς και να είναι όλο πάνω σου. Πολύ ξέρουμε πόσο σοφάει να κάνουμε βίντεο, τα συχαίνεται. Θα τα πούμε λοιπόν εμείς σε ένα επόμενο βίντεο, δηλαδή την επόμενη Τρίτη στις 2:30, που όταν αυτό ανέβει, θέλω να είστε όλοι εδώ και καλά. Φιλιά πολλά.